Ωραίο 1-2 και ο Wellington τώρα έχει στα πόδια του την ισοφάριση. Θα γίνει από τον Μπαζένοφ. Το έψαχνε ώρα η Σπαρτάκ και το πέτυχε. Εξαιρετικό 1-2. Πλάσαρε, Μπαζένοφ έσπρωξε την μπάλα στα δίχτυα. Πολύ γρήγορη κίνηση. Πλασέ του Wellington ίσως πήγαινε στο δοκάρι, ίσως δοκάρι και μέσα. Μπαζένοφ δεν ήθελε να δει την κατάληξη. Έστειλε την μπάλα στα δίχτυα, το πρώτο γκολ στη σεζόν. Και δικαίωσε τον Κάρπιν που τον πέρασε στο μάτς το 45. Ξανά η φάση. Για να δούμε αν μπορεί η ομάδα του Κάρπιν τώρα να...